Νομίζω ότι ο Παπαμιμίκος είναι καλός, αλλά θα βγει όπως λένε τα... ξέχασα να πω, ο καμεραμάν είναι παλιός φίλος. Είμαι ομοφυλόφιλος, θέλω να κάνω και ένα outing στον κόσμο, να πω ότι είμαι ομοφυλόφιλος. Απλώς στην εφηβεία μου είχα μια τυχαία, έγινα λεσβία. Και ως λεσβία μ' αρέσουν οι γυναίκες. Και πηγαίνω με γυναίκες, αλλά είμαι ομοφυλόφιλος. Άρα είσαι κρυφό straight. Όχι, είμαι ομοφυλόφιλος, απλώς που πηγαίνω με γυναίκες. Και θέλω να σου πω τώρα για τη σάτυρα, επειδή έχει τεθεί τέτοιο θέμα. Η σάτυρα δεν έχει καμία σχέση με τον ρατσισμό. Είναι καθαρά αντιρατσιστική τέχνη. Δηλαδή, δεν κάνει διαχωρισμό σε αυτούς που θα σατυρήσει. Εγώ θα σατυρίσω το ίδιο και τον ομοφυλόφιλο, και τον Εβραίο, και τον straight, και τον πολιτικό, και τον χοντρό, και τον άσχημο, και τον μαύρο. Καταλάβες, και οι ομοφυλόφιλοι, γιατί έγινε ένα θέμα τελευταία, επειδή είπα κάποια πράγματα. Οι ομοφυλόφιλοι είναι κανονικοί άνθρωποι, όπως όλοι μας. Έτσι, και δεν χρειάζονται προστασία, λες και είναι είδος προς εξαφάνιση. Είναι κανονικοί άνθρωποι. Όπως θα σατυρίσω λοιπόν ένα straight, θα σατυρίσω και έναν ομοφυλόφιλο. Βεβαίως. Στο σύμφωνο συμβίωσης ομοφυλοφίλων πιστεύεις ότι. Όχι. Γιατί? Δεν πιστεύω σε αυτά, γιατί δεν μ' αρέσει. Ξέρεις, όταν κάνεις μια τέτοια επανάσταση στον εαυτό σου και ενάντια στα κοινωνικά έτσι, πρότυπα, εσύ πολεμάς και γίνεις σε κάτι άλλο, ζητάς από την άλλη και την συμπαράσταση του χωροφύλακα και της εκκλησίας. Όχι, είσαι αυτό που είσαι και του πολεμάς. Δεν χρειάζεται να έχεις, ας πούμε, να σε παραδεχτεί και ο μπάτσος και ο ιερέας και ο... Όχι. Εντάξει Μανούλα, εντάξει. Όχι, δεν παρεξηγήσε μάνα. Μόνο τα λεφτά να μου στείλεις μάνα. Μη στενοχωριέσαι. Αυτά που γράφουν δεν είναι ενισχύουν ρε μάνα. Εντάξει, έχεις κάτι με τους ομοφυλόφιλους? Είμαι ομοφυλόφιλος. Με τεστράφησαν σεξουαλικές μου επιθυμίες. Δεν πονάω ρε μάνα, εντάξει. Οι άντρες δεν πονάνε μάνα. Οι γυναίκες μόνο. Πονάνε τα παλικάρια ρε μάνα. Δεν είναι τίποτα. Σαν να κάνεις κακάς προς τα μέσα. Έλα, σ' αφήνω Μανούλα.